εν τη βασιλεία που πάντοτε νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Κύριος ο Θεός εν τη βασιλεία του Πάπου, νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Νικολάου Αρχιερέως και Ιωσήφ Ιερολάμου, πάντων των υπέρ της πίστεως και της πατρίδος, δινοητός από το Σαββέδον και φιλεός μεσόμων, Άγιος, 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 Κύριος Σαββαώθ, μύρης ο ουρανός και η γη της δόξησον, Ωσανά εν της ύψης της ευλογημένος ο ερχόμενος εν ονόματι Κυρίου Ωσανά. Ο εν της ύψης Χριστός Ανέστη. Ξέρετε, η Εκκλησία, δεν είμαστε εκκλησίας εφόροι. Το λέω και το ξαναλέω, να ισότητα από φόροι δεν μοιράζει. Εμείς πρέπει να το λέμε. Η Εκκλησία είναι ο Κυριατικός Θεός. Είναι το σώμα του και το αίμα του. Είναι ο Σταυρός και η Ανάστασή του η Εκκλησία. Και ο άνθρωπος, δημιουργία του Θεού, για να γίνει Θεός, για να γίνει Άγιος. Τα λέει ο Θεός αυτό. Θεΐεστε, Άγιοι γίνεστε. Αυτή είναι το θέμα. Αλλά διότι δεν το θέλει ο άνθρωπος και σημαντικά στην πλειοψηφία του, έχουμε το μαρτύριο. Γιατί δεν είναι έτοιμος ο Άγιος Γεώργιος στα του κόσμου αξιώματα και θυσίες στα είδωλα, στο διάβολο δηλαδή την αμαρτία. Γι' αυτό και μαρτύρησε. Και όλοι οι Άγιοι της Εκκλησίας μας. Η Εκκλησία λοιπόν διαπρέπει, η Εκκλησία διαλάβει όταν υβρίζεται, όταν διώκεται, όταν βλασφημείται και ιδιαίτερα στο πρόσωπο ημών των λειτουργών. Όταν η Εκκλησία επιμένουσε δεν διώκεται, δεν υβρίζεται, δεν συμποφανείται, σημαίνει ότι έχει πλέον ταυτιστεί με τον κόσμο και τα του κόσμου για να περνάει ωραία. Και ο διάβολος είναι ήσυχος, διότι τους έχω λέει με το μέρος, μια χαρά, όλα ήσυχα.
στην Εκκλησία, πρέπει να είμαστε ιδρυζόμενοι, διωχόμενοι, ειδωρούμενοι, βλασφημούμενοι, έτσι είναι ο Κύριος μας. Ή ο κόσμος μας μισεί, μάθετε ότι εμένα πρώτη με μίσηκε. Γι' αυτό λέει, με ανέβασε στο σταυρό, γιατί δεν άρεσε η αλήθεια. Δεν ήθελα το φως, ήθελα το σκοτάδι. Σήμερα πανηγυρίζουμε εδώ τον Αγιώργιο, τον τιμούμε με τους ωραίους τους άλτους μας εδώ και τα ωραία τους, όχι απλώς τους άλτους, αλλά την καλή τους διάθεση, το μεράκι του, να το πω έτσι. Έχουμε όμως και κάτι άλλο. Να τιμήσουμε τον Αγιώργο Γεώργιο, ο οποίος συμπληρώνει, έχει συμπληρώσει 50 χρόνια καλλικάρπου, όσο το δυνατόν, γιατί είμαστε και άνθρωποι βιολογίας. Όπου πέρασα και εδώ που ο αρχιερέας τον εγκατέστησε, αγωνίστηκε, αγωνίζεται και όσο ο Θεός να του έχει δυνάμεις, αγωνίζεται για την ευπρέπεια του οίκου. Είναι βασικό αυτό. Είναι βασικό. Το ακούσατε. Στην ευχή που διάβασε πριν λίγο του Ιερού Χρυσοστόμου. Αγίασον Κύριε, τους αγαπώντας την ευπρέπεια του οίκου σου. Αυτό κάνει και ο Πατρίστος. Πέρα ότι αγωνίζεται μέσα στο μυστήριο της εξομολογήσεως, να ξεκουράζει ψυχές, να θερμαίνει ψυχές, να εμβολιάζει ψυχές στο Σταυρό και την Ανάσταση του Κυρίου. Και έρχεται σήμερα ο αρχιερέας να τον τιμήσει. Όχι όπως ο κόσμος για την ματαιότητα, αλλά για να του λέει ένα ευχαριστώ και ένα μπράβο και την ίδια στιγμή να λέει ο ίδιος ευχαριστώ, αλλά πρέπει να συνεχίσω τη διαφωνία και η ταπεινότητά μου σήμερα θα με τιμήσει. Πρώτο, με τον Σταυρό του Αγίου Νικολάου, του προστάτου και πολιούχου της πόλεως μας. Άξιος! Άξιος! Και αυτή είναι η περγαμηνία. Είναι καθ' αυτού δέρωμα. Είναι έργα του Πανοσιολογιωτάτου Αρχιμανδρίτου Πατρόχη Κηφώου Μαναδίκη, που διαβολεί στην Ιερά Μητρόπολη Κορίνθης και έχει το μοναστηράκι του Άγιο Κοσμά, που κατάγεται από το Μικρόβατο και αυτές τις μέρες εκεί είναι το χωριό του. Είναι δέρμα όπως ήταν παλιά και θα πω κάτι προσωπικό μου. Ευχαριστώ τον Θεό διότι αξιώθηκα και τα δύο μου πτυχία
και της νομικής και της θεολογίας να τα πάρουν σε περγαμηνές. Γιατί από εκεί και πέρα είναι χαρτιά, γιατί τα ισοπεδώσαμε όλα. Σε μια εποχή που λέμε ότι η επιστήμη ανέβει και δεν ξέρω εγώ περίπου, από εδώ κατεβαίνουμε στο χειρότερο. Είναι δέρμα πατέρα. Το Ευαγγελίο που θα το έχεις και εσύ και τα παιδιά σου και εύχομαι να το τιμήσουμε. Άξιος. Εγώ για όλους σας πάω. Να είστε όλοι καλά. Οι κυρίες μας εδώ δουλεύουν, ωραίες. Και εσύ Δημαρχέ μου, να χαίρεσαι το λαό σου. Και θα είναι μεγάλη μέρα όταν θα θεμελιώσουμε την Αγία Θεοδόρα. Και σε ευχαριστώ και για όλα όσα κάνεις. Και για τον Άγιο Παραβάτο και για όλα. Αυτά θα δεις μπροστά σου, να το ξέρεις αυτό. Και εσύ και οι συνεργάτες σου. Ο Θεός να σας έχει όλους καλά. Ένα ταπεινό ευχαριστώ. Αυτό το ευχαριστώ είναι μεγάλο για τις στιγμές που κάνετε. Λέει σήμερα που να ευχηθείτε στον Κύριο να μου λύγει χρόνο ζωής, να συνεχίσω το λειτουργικό έργο της Εκκλησίας. Αυτή την ώρα δεν μπορώ να εκφράσω άλλα συναισθήματα. Η συγκίνησή μου όλο το μαρτύριο. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ και ευχαριστώ όλο τον κόσμο και την αγάπη. Να είσαι άξιος. Χριστός Ανέστη. Χριστός Ανέστη. Χριστός Ανέστη. Χριστός Ανέστη εκ νεκρών θανάτω θάνατο πατήσας και σε δική μας η ζωή χαρισάμενο. Αληθώς Ανέστη ο Κύριος. Ο Θεός θα σας σκεπάσει. Σήμερα Χριστός Ανέστη. Σήμερα Χριστός Ανέστη και στους ουρανούς ευρεθεί. Να πάνε πουλάκι μου, στην έκκλησα να πάνε ένα Αλεξάνδρη. Στην έκκλησα να πάνε πουλάκι μου, στην έκκλησα να πάνε ένα Αλεξάνδρη. Δεν παν σήμα, δεν παν σήμα, δεν παν σήμα, δεν παν μακριά. Στις έκλεισα στην πόρτα πουλάκι μου, στις έκλεισα στην πόρτα Αλεξάνδρη.